Εμφανίστηκε έξω από την ουρά, χωρίς νούμερο προτεραιότητας, χωρίς συνόδους, αλλά με ένα βλέμμα που ήταν αδύνατο να αγνοήσεις. Όταν αρνήθηκε το δώρο μπροστά στις κάμερες, όλοι πίστεψαν πως ήταν αχαριστία. Αλλά αυτό που αποκάλυψε εκεί έκανε το σκηνικό να καταρρεύσει και φανέρωσε έναν πόνο που ήταν κρυμμένος κάτω από τον κόκκινο φιόγκο. Αν αυτή η ιστορία σας κίνησε το ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να μας πείτε από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Ήταν Δεκέμβριος στην Αθήνα και ολόκληρη η πόλη έμοιαζε να συνομωτεί για να κάνει τους πάντες να πιστέψουν ότι η ευτυχία ήταν κάτι που αγοραζόταν τυλιγμένο σε χαρτί περί τυλίγματος. Στο Golden Hall, ένα από τα μεγαλύτερα εμπορικά κέντρα των βορείων προαστίων, τα φώτα αναβόσβηναν με φρενήρι ρυθμό, τα χριστουγεννιάτικα τραγούδια έπαιζαν σε εκκοφαντική ένταση και χιλιάδες άνθρωποι κυκλοφορούσαν με χρωματιστές σακούλες, κουρασμένα πρόσωπα και αυτόματα χαμόγελα. Εκεί, στο κεντρικό έθριο, είχαν στήσει ένα σκηνικό που έμοιαζε περισσότερο με τηλεοπτικό πλατό παρά με κοινωνική δράση. Γιγάντια δέντρα στολισμένα με χρυσές μπάλες, μία τεράστια σκηνή με κόκκινο χαλί, επαγγελματικές κάμερες σε κάθε γωνία και ένα τεράστιο πανό κρεμασμένο με τη φράση που έκανε τους πάντες να νιώθουν καλά με τον εαυτό τους. «Κάνε ένα παΐδι χωρίς δώρο». Η εκστρατεία προωθούνταν από τον επιχειρηματία Νίκο Σταυρόπουλο, έναν άνδρα που έχτισε μια αυτοκρατορία στον τομέα των εισαγωγών και εξαγωγών. Στα 48 του χρόνια, ο Νίκος ήταν γνωστός για 3 πράγματα. Δεν χαμογελούσε ποτέ δημόσια, δεν έδινε ποτέ προσωπικές συνεντεύξεις και δεν έκανε ποτέ φιλανθρωπία χωρίς να καταγραφεί. Δεν τον έβλεπαν με κακό μάτι γι' αυτό. Αντίθετα, ο κόσμος θαύμαζε την αποτελεσματικότητά του, την άψογη οργάνωσή του, την ικανότητά του να μετατρέπει τη γενεοδωρία σε γεγονός. Κάθε χρόνο, από τότε που ξεκίνησε την πορεία του, χρηματοδοτούσε φιλανθρωπικές δράσεις τα Χριστούγεννα. Αλλά πάντα με τον ίδιο τρόπο, δομημένα, κινηματογραφημένα, προβεβλημένα. Όλα έπρεπε να έχουν μετρήσιμο αποτέλεσμα. Όλα έπρεπε να φαίνονται τέλεια. Και εκείνο το παγωμένο Σάββατο του Δεκεμβρίου, όλα εξελίσσονταν ακριβώς όπως τα είχε σχεδιάσει. Δίπλα στον Νίκο, η σύμβουλος εικόνας του, Ελένη Παπαδοπούλου, μια γυναίκα 35 ετών με τα μαλλιά πιασμένα σε έναν άψογο κότσο και ένα τάμπλετ πάντα στο χέρι, συντόνιζε κάθε λεπτομέρεια σαν μαέστρος. Εκείνη επέλεγε ποιος έμπαινε στην ουρά, ποιος ανέβαινε στη σκηνή, ποια γωνία έπρεπε να καταγράψει η κάμερα. Η Ελένη ήξερε ότι αυτή η εκστρατεία δεν αφορούσε μόνο τη βοήθεια. Αφορούσε την οικοδόμηση μιας κληρονομιάς. Αφορούσε τη μετατροπή του Νίκου Σταυρόπουλου σε συνώνυμο της κοινωνικής ευθύνης. Και ήταν καλή σε αυτό που έκανε. Πολύ καλή. Τόσο που είχε ήδη προσλάβει 3 ψηφιακούς επηρεαστές για να ποστάρουν για την εκδήλωση, δημιουργώντας εκατομμύρια προβολές πριν καν φτάσουν τα Χριστούγεννα. Στην άλλη πλευρά της σκηνής, ο Κώστας Μακρύς, συντονιστής ασφαλείας, ένας ψηλός και σοβαρός άνδρας 40 ετών, έκανε την περιπολία του με καχύποπτο βλέμμα. Αντιμετώπιζε κάθε άτομο στην ουρά ως πιθανό κίνδυνο. Όχι από κακία, αλλά λόγω εκπαίδευσης. Ο Κώστας εργαζόταν στην ασφάλεια κτηρίων για 15 χρόνια και έμαθε να διαχωρίζει το συναίσθημα από το καθήκον. Για εκείνον, αυτές οι οικογένειες δεν ήταν ιστορίες. Ήταν μεταβλητές. Και οι μεταβλητές έπρεπε να ελέγχονται. Το μόνο άτομο εκεί που έμοιαζε ενοχλημένο από όλη αυτή την κινητοποίηση ήταν η κυρία Μαρία, μια κυρία 62 ετών, βετεράνος εθελόντρια σε ΕΜΚΟ και σπίτια φιλοξενίας. Βρισκόταν εκεί μετά από αίτημα της συνεργαζόμενης οργάνωσης, αλλά ένιωθε έναν κόμπο στο στομάχι κάθε φορά που έβλεπε μια κάμερα να πλησιάζει ένα παιδί για να καταγράψει την ακριβή στιγμή της συγκίνησης. Η κυρία Μαρία ήξερε ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν χρειάζονταν προβολής. Χρειάζονταν κάποιον να τους ακούσει. Χρειάζονταν χρόνο. Χρειάζονταν αξιοπρέπεια. Αλλά κανείς δεν ζητούσε τη γνώμη της. Ήταν απλώς η εθελόντρια που βοηθούσε στην οργάνωση των ουρών και τη διανομή των αριθμών προτεραιότητας. Η ουρά προχωρούσε με έναν προβαρισμένο ρυθμό. Κάθε οικογένεια ανέβαινε στη σκηνή, έπαιρνε ένα καλάθι με τρόφιμα και ένα τυλιγμένο δώρο, ευχαριστούσε συγκινημένη, ποζάροντας για φωτογραφία με τον Νίκο και κατέβαινε από την άλλη πλευρά. Όλα χρονομετρημένα. Όλα τέλεια. Τα παιδιά χαμογελούσαν.
Οι γονείς έκλαιγαν, οι κάμερες κατέγραφαν και η Ελένη σημείωνε κάθε αντίδραση, σκεπτόμενη ήδη τις λεζάντες για τις αναρτήσεις. Ήταν ένας τέλειος κύκλος καλοσύνης μεταμορφωμένης σε περιεχόμενο. Αλλά ήταν όταν το ρολόι έδειχνε 3 το μεσημέρι που κάτι βγήκε εκτός σεναρίου. Ένα κορίτσι εμφανίστηκε. Δεν ήταν στην ουρά. Δεν είχε αριθμό προτεραιότητας. Δεν είχε κανέναν κηδεμόνα δίπλα της. Απλώς ξεπρόβαλε από το πλάι της εκδήλωσης, αποφεύγοντας τους security με την επιδεξιότητα κάποιου που έμαθε νωρίς να είναι αόρατος. Ήταν περίπου 5 ετών, ίσως 6, αλλά φαινόταν μικρότερη από τον τρόπο που το σώμα της μαζευόταν, σαν να ήθελε να καταλαμβάνει όσο το δυνατόν λιγότερο χώρο. Φορούσε ένα παλτό πολύ λεπτό για το κρύο του Δεκεμβρίου, ένα ξεθοριασμένο τζιν και ένα φθαρμένο αθλητικό παπούτσι που κάποτε ήταν λευκό. Τα καστανά μαλλιά της ήταν πιασμένα σε μια στραβή αλογοουρά και τα μάγουλά της είχαν λεκέδες από βρωμιά, ανακατεμένους με ό,τι φαινόταν να είναι υπολείμματα από κάποιο παλιό γεύμα. Αλλά αυτό που τραβούσε περισσότερο την προσοχή δεν ήταν τα ρούχα της, ήταν το βλέμμα της. Εκείνο το κορίτσι κοίταζε τη σκηνή σαν να κοιτάζει ένα επικίνδυνο μέρος. Δεν υπήρχε μαγεία στα μάτια της, υπήρχε υπολογισμός. Στάθηκε κοντά σε μία από τις στολισμένες κολόνες, παρατηρώντας τα πάντα με προσοχή, τις κάμερες, τους security, τους ανθρώπους που έπαιρναν δώρα, και παρέμεινε εκεί, ακίνητη, χωρίς να ζητήσει τίποτα, μόνο παρατηρούσε. Ο Κώστας ήταν ο πρώτος που την πρόσεξε. Η εκπαίδευσή του σήμανε άμεσο συναγερμό. Παιδί μόνο του, χωρίς ενήλικα, εκτός ουράς. Πλησίασε με σταθερά βήματα, έτοιμος να απομακρύνει αυτή την ανεπιθύμητη μεταβλητή. Αλλά όταν έφτασε κοντά, κάτι στο βλέμμα του κοριτσιού τον έκανε να διστάσει. Δεν ήταν φόβος. Ήταν ένα είδος παλιάς κούρασης, σαν να ήξερε ήδη τι θα έλεγε πριν καν ανοίξει το στόμα του. «Χάθηκες, μικρή?» ρώτησε προσπαθώντας να φανεί ευγενικός, αλλά με τον τόνο κάποιου που ήθελε να το λύσει γρήγορα. Το κορίτσι δεν απάντησε. Απλώς συνέχισε να κοιτάζει τη σκηνή. «Πού είναι η μαμά σου?» Έσφιξε τα χείλη της. Τα μάτια της έγιναν πιο προσεκτικά, αλλά δεν κουνήθηκε. Ο Κώστας έμεινε χωρίς να ξέρει τι να κάνει. Να καλέσει την αστυνομία, να την πάει στο γραφείο διοίκησης. Κοίταξε την Ελένη, η οποία είχε ήδη αντιληφθεί την κατάσταση και του έκανε διακριτικά σήματα να απομακρύνει το κορίτσι πριν το καταγράψει κάποια κάμερα. Άλλωστε, ένα παιδί μόνο του δεν τέριαζε με το αφήγημα των ευτυχισμένων οικογενειών, αλλά εκείνη τη στιγμή ο Νίκος Σταυρόπουλος κατέβηκε από τη σκηνή. Μόλις είχε παραδώσει ένα ακόμη δώρο, είχε ακόμα το τυπικό χαμόγελο στο πρόσωπό του, όταν τα μάτια του συναντήθηκαν με τα μάτια του κοριτσιού. Και κάτι σε εκείνο το βλέμμα τον ενόχλησε. Δεν ήταν ήκτος αυτό που ένιωσε. Ήταν εκνευρισμός. Εκνευρισμός που έβλεπε κάτι εκτός θέσης, κάτι που δεν ήταν στο σενάριο. Ο Νίκος απεχθανόταν τον αυτοσχεδιασμό, απεχθανόταν την αταξία. Και εκείνο το παιδί που στεκόταν εκεί σαν ένα ζωντανό ερωτηματικό ήταν καθαρή αταξία. Περπάτησε προς το μέρος της με τη συνηθισμένη του στάση, ώμη ίσχυ, σταθερά βήματα, ελεγχόμενη έκφραση. Οι κάμερες, πεινασμένες για συναισθηματικό περιεχόμενο, έτρεξαν να καταγράψουν τη στιγμή. Η Ελένη σχεδόν πανηγύρισε. Αυτό θα έβγαζε μια απίστευτη ανάρτηση. Επιχειρηματίας πλησιάζει απροστάτευτο παιδί. Τέλειο. Ο Νίκος χαμήλωσε στο ύψος του κοριτσιού, διατηρώντας τη στάση που ήξερε ότι κινηματογραφούταν. «Γεια σου, μικρή», είπε με μια προβαρισμένα ευγενική φωνή. «Θέλεις να διαλέξεις ένα δώρο?» Το κορίτσι τον κοίταξε επίμονα. Τα μάτια της περιέτρεξαν το πρόσωπό του, σαν να διάβαζε κάτι που κανείς άλλος δεν έβλεπε. Δεν απάντησε αμέσως. Άργησε. Και όταν τελικά μίλησε, η φωνή της ήταν χαμηλή αλλά σταθερή. «Μπορώ να διαλέξω όποιο θέλω». «Φυσικά», απάντησε ο Νίκος, φανταζόμενος ήδη τη συγκινητική σκηνή που δημιουργούσε. «Μπορείς να διαλέξεις ό,τι θέλεις». Σηκώθηκε και έκανε νόημα σε έναν από τους εθελοντές, ο οποίος έφερε ένα μεγάλο κουτί τυλιγμένο σε χρυσό χαρτί με έναν λαμπερό κόκκινο φιόγκο. Ήταν το είδος του δώρου που έκανε τα μάτια κάθε παιδιού να λάμπουν. Ο Νίκος έβαλε το κουτί στα χέρια του κοριτσιού με ένα χαμόγελο που ήξερε ότι καταγραφόταν από 5 διαφορετικές γωνίες. «Αυτό είναι δικό σου. Καλά Χριστούγεννα». Σιωπή.
Οι κάμερες πλησίασαν. Οι άνθρωποι γύρω σταμάτησαν να κινούνται. Ακόμα και η χριστουγεννιάτικη μουσική έμοιαζε να χαμηλώνει την ένταση. Όλοι περίμεναν την αντίδραση. Το κλάμα της ευτυχίας, την αγκαλιά, τις συγκινημένες ευχαριστίες, αλλά τίποτα από αυτά δεν συνέβη. Το κορίτσι κοίταξε το κουτί. Τα μικρά της δάχτυλα άγγιξαν το χρυσό χαρτί. Για ένα δευτερόλεπτο φάνηκε ότι θα το δεχόταν, αλλά τότε, με μια αργή και σκόπιμη κίνηση, έσπρωξε το δώρο πίσω. «Δεν το θέλω», ο κόσμος σταμάτησε. Η Ελένη γούρλωσε τα μάτια. Ο Κώστας πάγωσε στη θέση του. Οι εθελοντές αντάλλαξαν μπερδεμένα βλέμματα. Η κυρία Μαρία, που οργάνωνε τα καλάθια στην άλλη πλευρά, σήκωσε το κεφάλι και ένιωσε μια ανατριχύλα να ανεβαίνει στη σπονδυλική της στήλη. Ο Νίκος Σταυρόπουλος, για πρώτη φορά μετά, από πολλά χρόνια δεν ήξερε τι να πει. Κοίταξε το κορίτσι, μετά το κουτί, μετά πάλι το κορίτσι. Το χαμόγελό του άρχισε να κλονίζεται. Προσπάθησε να διατηρήσει την ψυχραιμία του, αλλά μια σπίθα θυμού άρχισε ήδη να ανάβει μέσα του, θυμός ανακατεμένος με ντροπή. Πώς ήταν δυνατόν αυτό το παιδί να αρνείται, μπροστά σε όλους, μπροστά στις κάμερες, πίεσε ένα άλλο χαμόγελο. «Δεν σου άρεσε. Μπορώ να φέρω άλλο. Μπορείς να διαλέξεις». «Δεν είναι αυτό», είπε το κορίτσι, με μια σοβαρότητα που δεν τέριαζε στην ηλικία της. «Τότε τι είναι?» έσφιξε τα χείλη της. Τα μάτια της άρχισαν να λάμπουν, αλλά συγκράτησε τα δάκρυα με τη δύναμη κάποιου που έμαθε ότι το κλάμα δεν ωφελεί. Και τότε είπε τη φράση που θα άλλαζε τα πάντα. «Δεν μπορώ να το πάρω, γιατί αν το πάρω θα πούν ότι δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο». Η φράση έπεσε σαν βόμβα. Ο Νίκος συνοφριώθηκε. Οι άνθρωποι γύρω άρχισαν να ψιθυρίζουν. Η Ελένη έκανε σήμα στην κάμερα να αλλάξει γωνία, προσπαθώντας να σώσει την κατάσταση. Αλλά το κορίτσι συνέχισε. Και κάθε λέξη που έβγαινε από το στόμα της έμοιαζε να κουβαλάει ένα βάρος που κανείς δεν περίμενε να ακούσει. «Χρειάζομαι κάτι?» Κι άλλο. «Χρειάζομαι να κοιτάξετε την αδερφή μου». «Αδερφή». Η λέξη έσκησε τον αέρα σαν λεπίδα. Ο Νίκος κοίταξε γύρω του ψάχνοντας. Ο Κώστας έκανε ένα βήμα μπροστά σε εγρήγορση. Η κυρία Μαρία, νιώθοντας ότι κάτι σημαντικό συνέβαινε, άρχισε να πλησιάζει. Το κορίτσι έδειξε προς τη γωνία του εθρείου. Μακριά από τη σκηνή, μακριά από τα φώτα, μακριά από τις κάμερες. Εκεί, καθισμένη σε ένα τσιμεντένιο παγκάκι, κοντά σε μια από τις πλάγιες εξόδους, βρισκόταν μια νεαρή γυναίκα, ίσως γύρω στα 20, κρατώντας ένα μικρό μωρό τυλιγμένο σε μια φθαρμένη κουβέρτα. Ήταν σκυμμένη, σαν να ήθελε να εξαφανιστεί. Τα μαλλιά της έπεφταν στο πρόσωπό της, κρύβοντας τα χαρακτηριστικά της. Δίπλα της μια πλαστική σακούλα με λίγα ρούχα και ένα σχεδόν άδειο πακέτο πάνες. «Δεν μπορεί να μιλήσει όταν φοβάται», είπε το κορίτσι, κοιτάζοντας ακόμα τον Νίκο. «Τρέμει, ξεχνάει τις λέξεις. Όταν ζητάμε βοήθεια όλοι νομίζουν ότι λέει ψέματα. Εσείς δίνετε δώρα, αλλά κανείς δεν πιστεύει αυτά που λέει εκείνη». Ήθελα κάποιος να την πιστέψει. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν απόλυτη. Ακόμα και η χριστουγεννιάτικη μουσική έμοιαζε να έχει κλείσει. Ο Νίκος Σταυρόπουλος, ένας άνθρωπος συνηθισμένος να ελέγχει τα πάντα, ένιωσε κάτι που δεν είχε νιώσει εδώ και χρόνια, αδυναμία. Κοίταξε τη γυναίκα στη γωνία, μετά το κορίτσι, μετά τις κάμερες και συνειδητοποίησε για πρώτη φορά ότι δεν είχε τον έλεγχο σε τίποτα. Η Ελένη προσπάθησε να παρέμβει. «Θα το λύσουμε αυτό στα παρασκήνια, Νίκο. Δεν χρειάζεται να γίνει εδώ». Αλλά το κορίτσι δεν κουνήθηκε. Συνέχισε να τον κοιτάζει, περιμένοντας. Όχι με ελπίδα, με δοκιμασία, σαν να μετρούσε αν αυτός ο άνθρωπος ήταν αληθινός ή απλώς άλλος ένας που προσποιούταν. Και εκείνη τη στιγμή πλησίασε η κυρία Μαρία. Είχε δει πολλές τέτοιες σκηνές στη ζωή της ως εθελόντρια. Ήξερε να αναγνωρίζει πότε ένα παιδί ζητούσε βοήθεια χωρίς να φωνάζει. Γονάτισε δίπλα στο κορίτσι και ρώτησε με γλυκιά φωνή. «Πώς σε λένε, καλή μου?» Το κορίτσι δίστασε. Μετά ψιθύρισε. «Ισαβέλα. Αλλά όλοι με φωνάζουν Μπέλα». Η κυρία Μαρία χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο λυπημένο αλλά αληθινό. «Και ποια είναι η κοπέλα εκεί?» «Είναι η Μαρίνα. Με προσέχει. Και τον Λουκά». «Ο Λουκάς είναι το μωρό». Η Μπέλα έγνεψε καταφατικά. Η κυρία Μαρία κοίταξε τον Νίκο. Και για πρώτη φορά από τότε που ξεκίνησε αυτή η εκστρατεία, κάποιος του είπε την αλήθεια.
«Κύριε Σταυρόπουλε, αυτό το κορίτσι δεν αρνείται το δώρο σας από αχαριστία. Προσπαθεί να σώσει κάποιον. Και αν δεν δώσουμε προσοχή θα κάνουμε ακριβώς αυτό που φοβάται. Θα δώσουμε κάτι όμορφο και θα αφήσουμε τον πόνο να παραμείνει αόρατος». Ο Νίκος ένιωσε σαν να δέχτηκε γροθιά στο στομάχι. Κοίταξε ξανά τη Μαρίνα στη γωνία και για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια είδε πέρα από την εκδήλωση. Είδε έναν άνθρωπο, μια ιστορία, μια έκκληση για βοήθεια μεταμφιεσμένη σε σιωπή. Γύρισε στον Κώστα και είπε με φωνή που δεν σήκωνε αντιρρήσεις: «Κλείσε τις κάμερες». «Τι?» σχεδόν φώναξε η Ελένη. «Νίκο, δεν μπορούμε να...» «Κλείσε τις, τώρα». Και έτσι, στη μέση της τέλειας εκδήλωσης, του άψογου σκηνικού, της κινηματογραφημένης φιλανθρωπίας, ο Νίκος Σταυρόπουλος έκανε κάτι που κανείς δεν περίμενε. Έκλεισε το θέαμα και αποφάσισε, για πρώτη φορά, να κοιτάξει πραγματικά. Αλλά αυτό που επρόκειτο να ανακαλύψει για την Μπέλα, τη Μαρίνα και το Λουκά ήταν μόνο η αρχή μιας ιστορίας που θα άλλαζε όλα όσα νόμιζε ότι ήξερε για τη βοήθεια προς τον συνάνθρωπο. Οι κάμερες έκλεισαν, αλλά τα βλέμματα όχι. Εκατοντάδες άνθρωποι συνέχιζαν να παρακολουθούν, χωρίς να ξέρουν αν έπρεπε να χειροκροτήσουν ή να παραπονεθούν. Η εκδήλωση είχε μετατραπεί σε κάτι άλλο, κάτι που κανείς δεν ήξερε πια πώς να ονομάσει. Δεν ήταν φιλανθρωπία, δεν ήταν σόου. Ήταν κάτι ομό, άβολο, πολύ αληθινό για να χωρέσει σε μια χριστουγεννιάτικη εκστρατεία. Ο Νίκος περπάτησε μέχρι το παγκάκι όπου καθόταν η Μαρίνα. Κάθε βήμα του έμοιαζε βαρύ, σαν να διέσχιζε μια άγνωστη περιοχή. Δεν το είχε ξανακάνει αυτό. Ποτέ δεν είχε βγει από τη σκηνή για να πάει σε κάποιον χωρίς σενάριο, χωρίς σαφή σκοπό, χωρίς να ξέρει τι να πει. Η Ελένη τον ακολούθησε σε μια απόσταση ασφαλείας, προσπαθώντας ακόμα να καταλάβει αν αυτό ήταν καταστροφή ή ευκαιρία. Ο Κώστας ήρθε ακριβώς πίσω, τεντωμένος, σαν να περίμενε ότι κάτι θα πήγαινε στραβά ανά πάσα στιγμή. Η κυρία Μαρία ήταν η πρώτη που πλησίασε τη Μαρίνα. Την πλησίασε σιγά σιγά σαν κάποιον που πλησιάζει ένα πληγωμένο ζώο. Κάθισε δίπλα στη νεαρή γυναίκα και περίμενε. Δεν έκανε ερωτήσεις, δεν πρόσφερε τίποτα. Απλώς έμεινε εκεί, παρούσα. Και αυτό ήταν που έκανε τη Μαρίνα να σηκώσει το πρόσωπό της για πρώτη φορά. Είχε πράσινα μάτια, κουρασμένα, βαθουλωμένα. Το πρόσωπο ήταν όμορφο, αλλά σημαδεμένο από μια εξάντληση που ξεπερνούσε τη σωματική. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρώς καθώς κρατούσαν το μωρό, σαν να φοβόταν να το αφήσει έστω και για ένα δευτερόλεπτο. Ο Λουκάς κοιμόταν, ή τουλάχιστον προσποιούνταν ότι κοιμόταν μαζεμένος στην κουβέρτα που μύριζε μούχλα και υδρότα. Ήταν πολύ μικρός, πολύ αδύνατος και η αναπνοή του ήταν κοφτή και ακανόνιστη. Η Μαρίνα κοίταξε την κυρία Μαρία, μετά τον Νίκο, μετά την Μπέλα που είχε έρθει τρέχοντας και τώρα κρατούσε την άκρη από το παλτό της εθελόντριας. Άνοιξε το στόμα της για να μιλήσει, αλλά κανένας ήχος δεν βγήκε. Προσπάθησε ξανά. Τίποτα. Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα απογοήτευσης και έσφιξε τα χείλη της με δύναμη. «Όλα είναι καλά», είπε η κυρία Μαρία βάζοντας το χέρι της στον ώμο της. «Δεν χρειάζεται να μιλήσεις τώρα. Μπορούμε να περιμένουμε». Αλλά ο Νίκος δεν είχε υπομονή να περιμένει. Ήταν συνηθισμένος στην αποτελεσματικότητα, στις γρήγορες απαντήσεις, στις λύσεις που χωρούσαν σε υπολογιστικά φύλλα. Γονάτισε μπροστά στη Μαρίνα και ρώτησε, προσπαθώντας να διατηρήσει τη φωνή του ευγενική, αλλά με έναν τόνο που έμοιαζε περισσότερο με ανάκριση. «Τι χρειάζεσαι? Φαγητό, φάρμακα. Ένα μέρος να μείνεις». Η Μαρίνα μαζεύτηκε ακόμα περισσότερο. Έσφιξε το μωρό στο στήθος της και άρχισε να κουνάει το σώμα της μπρος-πίσω, μια νευρική, επαναλαμβανόμενη κίνηση. Τα χείλη της κουνήθηκαν, αλλά βγήκαν μόνο ασυνάρτητοι ήχοι, συλλαβές που δεν σχημάτιζαν λέξεις. Έμπαινε σε κατάσταση πανικού. «Νίκο, κάνε λίγο πίσω», ζήτησε η κυρία Μαρία με σταθερότητα. «Την τρομάζεις». «Απλώς προσπαθώ να βοηθήσω», απάντησε εκείνος ήδη εκνευρισμένος. «Το ξέρω. Αλλά μερικές φορές η βοήθεια ξεκινάει με το να κλείσεις το στόμα σου και να δώσεις προσοχή». Η φράση ξάφνιασε τον Νίκο. Κανείς δεν του μιλούσε με αυτόν τον τρόπο, αλλά υποχώρησε έστω και με δισταγμό. Η Ελένη δίπλα σημείωσε νοερά ότι αυτή η εθελόντρια έπρεπε να απομακρυνθεί το συντομότερο δυνατό.
Ο Κώστας συνέχισε να παρατηρεί τα πάντα με καχυποψία, με τα χέρια σταυρωμένα πίσω από την πλάτη του, έτοιμος να παρέμβει. Ήταν η Μπέλα που έσπασε τη σιωπή. Άφησε το παλτό της κυρίας Μαρίας και πήγε στη Μαρίνα, ανεβαίνοντας το παγκάκι και αγκαλιάζοντάς την από πίσω. Η νεαρή γυναίκα χαλάρωσε αμέσως, σαν το άγγιγμα του κοριτσιού να ήταν το μόνο πράγμα που την κρατούσε ακέραιη. Η Μπέλα φίλησε το πρόσωπο της Μαρίνας και της ψιθύρισε κάτι στο αυτί. Κανείς δεν κατάφερε να ακούσει τι ήταν, αλλά η Μαρίνα έγνεψε, πήρε μια βαθιά ανάσα και τελικά κατάφερε να μιλήσει. «Χρειάζομαι κάποιον να με πιστέψει». Η φωνή της ήταν βραχνή, αδύναμη, αλλά φορτωμένη με μια επίγουσα ανάγκη που έκοβε την ανάσα. Ο Νίκος συνοφριώθηκε. Να πιστέψει σε τι? Η Μαρίνα κοίταξε την Μπέλα, η οποία έγνεψε ενθαρρύνοντάς την. Τότε είπε σιγά σιγά, διαλέγοντας κάθε λέξη σαν να εξουδετέρωνε βόμβα. «Προσπάθησα να ζητήσω βοήθεια. Σε 3 διαφορετικά μέρη. Πήγα σε κέντρο υγείας, πήγα στην κοινωνική πρόνοια, πήγα σε καταφύγιο. Σε όλα μου συμπεριφέρθηκαν σαν να ήμουν ψεύτρα. Είπαν ότι δεν φαινόμουν να έχω ανάγκη, ότι ήμουν πολύ νέα για να έχω παιδί, ότι έπρεπε να φέρω έγγραφα, αποδεικτικό κατοικίας, εγγραφές. Δεν έχω τίποτα από αυτά. Και όσο περισσότερο εξηγούσα, τόσο περισσότερο με υποψιάζονταν, μέχρι που σταμάτησα να ζητάω». Ο Νίκος άκουγε, αλλά δεν καταλάβαινε. Για εκείνον αυτό δεν έβγαζε νόημα. Αν χρειαζόταν βοήθεια, έπρεπε απλώς να πάει στα σωστά μέρη, να συμπληρώσει τις φόρμες, να ακολουθήσει τις διαδικασίες. Ο ίδιος είχε κάνει δωρεές σε πολλά ιδρύματα που έκαναν ακριβώς αυτό. Αλλά η κυρία Μαρία ήξερε ότι η πραγματικότητα ήταν διαφορετική. Είχε δει δεκάδες Μαρίνες να απορρίπτονται επειδή δεν χωρούσαν στα κριτήρια, επειδή δεν είχαν τα σωστά έγγραφα, επειδή δεν φαίνονταν αρκετά ευάλωτες για να ληφθούν σοβαρά υπόψη. «Και γιατί δεν έχεις έγγραφα?» ρώτησε ο Κώστας με τον τόνο κάποιου που έψαχνε ήδη για ασυνέπειες στην ιστορία. Η Μαρίνα χαμήλωσε τα μάτια. «Γιατί έφυγα κρυφά?» «Από πού?» «Από ένα σπίτι όπου δεν μου συμπεριφέρονταν σαν άνθρωπο». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν βαριά. Η Ελένη κοίταξε τον Νίκο, περιμένοντας να το τελειώσει εκεί. Αυτό γινόταν πολύ περίπλοκο, πολύ προσωπικό, πολύ επικίνδυνο. Αλλά ο Νίκος δεν κουνήθηκε. Για πρώτη φορά άκουγε πραγματικά. Η Μπέλα, καταλαβαίνοντας ότι η Μαρίνα δεν θα μπορούσε να συνεχίσει, συμπλήρωσε την ιστορία με την ομότητα κάποιου που είχε ζήσει πράγματα που κανένα παιδί δεν θα έπρεπε να ζήσει. Η Μαρίνα ζούσε σε ένα σπίτι όπου την έβαζαν να κάνει τα πάντα. Να καθαρίζει, να μαγειρεύει, να προσέχει τους πάντες. Και όταν δεν τα έκανε καλά, την χτυπούσαν. Προσπάθησε να φύγει πολλές φορές, αλλά πάντα της έλεγαν ότι ήταν αχάριστη, ότι έβγαζε πράγματα από το μυαλό της, μέχρι που ανακάλυψε ότι ήταν έγκυος στον Λουκά. Τότε έπρεπε να φύγει πραγματικά, γιατί αν έμενε θα της έπαιρναν τον Λουκά. Ο Νίκος ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος. Η κυρία Μαρία έκλεισε τα μάτια, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. Ο Κώστας παρέμεινε ανέκφραστος, αλλά η στάση του έγινε πιο άκαμπτη. Η Ελένη από την άλλη πλευρά σκεφτόταν ήδη πώς αυτό θα μπορούσε να διαρρεύσει στον τύπο και να καταστρέψει την εικόνα της εκστρατείας. «Και εσύ, Μπέλα?» ρώτησε ο Νίκος κοιτάζοντας το κορίτσι. «Πώς γνώρισες τη Μαρίνα?» Η Μπέλα δίστασε. Μετά απάντησε με μια φωνή που έμοιαζε πολύ γέρικη για το μικρό της σώμα. «Γνωριστήκαμε σε ένα προσωρινό καταφύγιο. Είχα μείνει εκεί γιατί η γυναίκα που με πρόσεχε πριν είπε ότι δεν μπορούσε άλλο. Η Μαρίνα ήταν και εκεί, προσπαθώντας να βρει ένα μέρος να μείνει. Γίναμε φίλες. Και όταν έφυγε, ζήτησα να πάω μαζί της. Είπε ναι. Αλλά έχεις οικογένεια. Υπάρχει κάποιος που σε ψάχνει?» Η Μπέλα ανασήκωσε τους ώμους. «Αν υπάρχει, δεν με έψαξαν ποτέ σωστά». Η απάντηση ήταν σαν γροθιά. Νίκος συνειδητοποίησε εκείνη τη στιγμή ότι βρισκόταν μπροστά σε κάτι που η εκστρατεία του δεν θα άγγιζε ποτέ. Αυτό δεν αφορούσε το να δίνεις δώρα. Αφορούσε συστημικές αποτυχίες, ανθρώπους που έπεφταν μέσα στις τρύπες της κοινωνίας, παιδιά που μάθαιναν να επιβιώνουν επειδή κανείς δεν τα μάθαινε να ζούνε. Η κυρία Μαρία κοίταξε το μωρό και ρώτησε με λεπτότητα «Μαρίνα, ο Λουκάς είναι καλά. Τρώει σωστά?» Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι και τα δάκρυά της τελικά έτρεξαν. «Χάνει βάρος.
Προσπαθώ να θυλάσω, αλλά δεν έχω αρκετό γάλα. Έχω να φάω σωστά πολύ καιρό. Και κλαίει πολύ, αλλά δεν ξέρω τι να κάνω. Προσπάθησα να τον πάω στο νοσοκομείο, αλλά μου είπαν να γυρίσω με το βιβλιάριο υγείας του. Δεν έχω βιβλιάριο. Δεν κατάφερα να βγάλω. Είπαν ότι χρειαζόμουν δικά μου έγγραφα πρώτα, αλλά τα έγγραφά μου είναι στο σπίτι από όπου έφυγα και δεν μπορώ να γυρίσω εκεί. Με κάθε λέξη η ιστορία γινόταν πιο ξεκάθαρη και πιο επώδυνη. Ο Νίκος συνειδητοποίησε ότι αυτοί οι 3 άνθρωποι δεν χρειάζονταν ένα χριστουγεννιάτικο δώρο. Χρειάζονταν κάτι που δεν ήξερε αν μπορούσε να δώσει. Ένα σύστημα που να λειτουργεί, που να πιστεύει, που να αγκαλιάζει. Ο Κώστας, άβολα με την κατάσταση, πρότεινε «Μπορούμε να τις παραπέμψουμε στην κοινωνική υπηρεσία. Ξέρουν πώς να χειρίζονται αυτές τις περιπτώσεις». «Το έχουν ήδη προσπαθήσει, Κώστα», είπε η κυρία Μαρία με σταθερότητα. «Και δεν λειτουργήσε. Γιατί το σύστημα δεν είναι προετοιμασμένο για όποιον δεν έχει έγγραφα, δεν έχει διεύθυνση. Δεν έχει κανέναν να εγγυηθεί για αυτόν. Η Μαρίνα και η Μπέλα πέφτουν σε ένα γραφειοκρατικό κενό. Και όσο η γραφειοκρατία προσπαθεί να λυθεί, εκείνες παραμένουν στους δρόμους, αόρατες». Ο Νίκος κοίταξε γύρω του. Η εκδήλωση συνεχιζόταν στο βάθος, αλλά τώρα φαινόταν παράλογη. Άνθρωποι να παίρνουν καλάθια, να ποζάρουν για φωτογραφίες, να ευχαριστούν για δώρα που θα κρατούσαν μια εβδομάδα, ενώ την ίδια στιγμή ακριβώς εκεί, λίγα μέτρα μακριά, υπήρχαν άνθρωποι που χρειάζονταν κάτι πολύ πιο επίγον και πολύ πιο δύσκολο να δοθεί. Πήρε μια απόφαση. «Κώστα», κάλεσε την ιατρική ομάδα. «Θέλω να εξετάσουν το μωρό τώρα». «Νίκο, αυτό μπορεί να δημιουργήσει νομικό πρόβλημα», παρενέβη η Ελένη. «Αν εμπλακούμε πολύ...» «Ελένη, δεν ζήτησα τη γνώμη σου. Δίνω μια εντολή». Η σύμβουλος έμεινε σιωπηλή, αλλά η έκφρασή της έκανε σαφές ότι αυτό ήταν λάθος. Ο Κώστας από την άλλη πλευρά υπάκουσε, καλώντας την ιατρική ομάδα που βρισκόταν σε ετοιμότητα στην εκδήλωση. Σε λίγα λεπτά, μια νοσοκόμα και ένας γιατρός εμφανίστηκαν κρατώντας μια τσάντα πρώτων βοηθειών. Ο γιατρός, ένας άνδρας γύρω στα 50 που ονομαζόταν Δορπίερ Δημήτρης, γονάτισε δίπλα στη Μαρίνα και ζήτησε την άδεια να εξετάσει το μωρό. Η Μαρίνα δίστασε, σφίγγοντας τον Λουκά πιο δυνατά. Ήταν η Μπέλα που την έπεισε. «Άφησέ τον να δει, Μαρίνα. Δεν θα σου πάρει το Λουκά. Δεν τον αφήνω εγώ». Η Μαρίνα με τα μάτια ακόμα γεμάτα δάκρυα παρέδωσε τελικά το μωρό στον γιατρό. Ο Δ. Δημήτρης ξετύλιξε την κουβέρτα με προσοχή και μόλις είδε το σώμα του μωρού, η έκφρασή του άλλαξε. Κοίταξε την νοσοκόμα, η οποία επίσης σοβάρεψε. Ο Λουκάς ήταν υποσιτισμένος με χλωμό δέρμα, τα χείλη του ελαφρώς μελανιασμένα και η αναπνοή του αδύναμη. Ο γιατρός έβαλε το στιθοσκόπιο και άκουσε την καρδιά του μωρού για ένα διάστημα που φάνηκε αιώνιο. Τελικά κοίταξε τον Νίκο και είπε με σοβαρότητα «Αυτό το μωρό χρειάζεται άμεση εισαγωγή στο νοσοκομείο. Είναι αφυδατωμένο και υποσιτισμένο. Αν δεν αντιμετωπιστεί σύντομα, μπορεί να έχει σοβαρές επιπλοκές». Η Μαρίνα έβγαλε μια πνιχτή κραυγή και κάλυψε το πρόσωπό της με τα χέρια της. Η Μπέλα την αγκάλιασε σφιχτά, προσπαθώντας να είναι η ενήλικη που η Μαρίνα δεν μπορούσε να είναι εκείνη τη στιγμή. Ο Νίκος ένιωσε το έδαφος να χάνεται κάτω από τα πόδια του. Αυτό είχε βγει εντελώς εκτός ελέγχου. Αυτό δεν ήταν πια μια εκστρατεία. Ήταν μια κατάσταση έκτακτης ανάγκης. «Πηγαίνετε τον στο νοσοκομείο τώρα», διέταξε ο Νίκος. «Θα έρθω κι εγώ». Η Ελένη κόντεψε να πάθει εγκεφαλικό. «Νίκο, δεν μπορείς να φύγεις από την εκδήλωση έτσι. Υπάρχει κόσμος που περιμένει. Υπάρχουν κάμερες. Υπάρχουν υποχρεώσεις». Ο Νίκος την κοίταξε με μια ψυχρότητα που την έκανε να υποχωρήσει. «Ελένη, αν νομίζεις ότι μια χριστουγεννιάτικη εκστρατεία είναι πιο σημαντική από τη ζωή ενός μωρού, τότε είσαι σε λάθος δουλειά». Και χωρίς να περιμένει απάντηση, έπιασε τη Μαρίνα από τον μπράτσο, τη βοήθησε να σηκωθεί και είπε «Πάμε, θα εγγυηθώ εγώ ότι θα φροντίσουν το παιδί σου». Η Μαρίνα τον κοίταξε εμβρόντιτη. Η Μπέλα κράτησε το χέρι της κυρίας Μαρίας και ρώτησε με τρεμάμενη φωνή «Κι εγώ, μπορώ να έρθω κι εγώ?» «Φυσικά και μπορείς», απάντησε ο Νίκος, κοιτάζοντας το κορίτσι με μια τρυφερότητα που δεν ήξερε ότι είχε ακόμα μέσα του. «Δεν θα μείνεις μόνη σου». Και έτσι, στη μέση του Golden Hall, περιτριγυρισμένος από χριστουγεννιάτικα φώτα και χαρούμενες μουσικές,
ο Νίκος Σταυρόπουλος άφησε την τέλεια εκστρατεία του πίσω του και βγήκε κουβαλώντας μια ευθύνη που δεν σχεδίασε, αλλά που τώρα ήταν δική του. Καθώς έβγαινε, ακολουθούμενος από τη Μαρίνα, την Μπέλα, την κυρία Μαρία και την ιατρική ομάδα, η Ελένη έμεινε ακίνητη κρατώντας το τάμπλετ με τρεμάμενα χέρια. Ο Κώστας την κοίταξε και ρώτησε «Και τώρα?» «Τώρα», απάντησε εκείνη με πικρή φωνή. «Καθαρίζουμε αυτό το χάος, πριν γίνει σκάνδαλο». Αλλά ήταν ήδη πολύ αργά, γιατί πολλοί άνθρωποι είχαν καταγράψει τα πάντα με τα κινητά τους. Και η ιστορία ενός κοριτσιού που αρνήθηκε ένα χριστουγεννιάτικο δώρο ήταν έτοιμη να εξαπλωθεί σε ολόκληρη την πόλη. Και όταν η αλήθεια άρχιζε να εμφανίζεται, πολλοί άνθρωποι θα έπρεπε να λογοδοτήσουν για πράγματα που προτιμούσαν να κρατήσουν κρυφά. Το νοσοκομείο απήχε 20 λεπτά από το εμπορικό κέντρο, αλλά η διαδρομή φάνηκε να διαρκεί μια αιωνιότητα. Ο Νίκος είχε καλέσει τον προσωπικό του οδηγό, έναν διακριτικό άνδρα που ονομαζόταν Γιώργος, ο οποίος δεν έκανε ερωτήσεις όταν είδε τον επιχειρηματία να μπαίνει στο αυτοκίνητο, συνοδευόμενος από μια τρομαγμένη νεαρή γυναίκα, ένα λερωμένο παιδί και μια κυρία που δεν γνώριζε. Ο μόνος ήχος μέσα στο όχημα ήταν η αδύναμη αναπνοή του Λουκά και το συγκρατημένο κλάμα της Μαρίνας που δεν μπορούσε να σταματήσει να τρέμει. Η Μπέλα καθόταν δίπλα στην κυρία Μαρία, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο με μια έκφραση που ανακάτευε φόβο και ανακούφιση. Ήξερε ότι κάτι είχε αλλάξει. Για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό κάποιος είχε ακούσει, κάποιος είχε πιστέψει. Αλλά ήξερε επίσης ότι τα καλά πράγματα δεν κρατούσαν πολύ στη ζωή της. Έτσι περίμενε τη στιγμή που όλα θα κατέρεαν ξανά. Ο Νίκος κοίταζε τη Μαρίνα με ένα μείγμα συμπόνιας και δυσφορίας. Δεν είχε βρεθεί ποτέ τόσο κοντά σε μια τέτοια κατάσταση. Οι δωρεές του ήταν πάντα από απόσταση. Επιταγές υπογεγραμμένες, εκδηλώσεις οργανωμένες, φωτογραφίες τραβηγμένες. Βοηθούσε, ναι, αλλά από ένα ασφαλές μέρος. Εκεί, μέσα σε εκείνο το αυτοκίνητο, δεν υπήρχε απόσταση. Υπήρχε μια γυναίκα που έκλαιγε, ένα μωρό που μόλις ανέπνεε και ένα κορίτσι που τον κοίταζε σαν να ήταν η τελευταία ελπίδα. Όταν έφτασαν στο νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία, ο Δ. Δημήτρης είχε ήδη τηλεφωνήσει προειδοποιώντας για την κατάσταση. Μια ομάδα περίμενε στην είσοδο. Πήραν τον Λουκά αμέσως στα επίγοντα παιδιατρικά. Η Μαρίνα προσπάθησε να ακολουθήσει, αλλά μια νοσοκόμα την εμπόδισε, λέγοντας ότι χρειαζόταν μερικά στοιχεία πρώτα, και εκεί ήταν που άρχισε το πρόβλημα. Ονοματεπώνυμο του παιδιού. Λουκάς. Μόνο Λουκάς. Επώνυμο. Η Μαρίνα δίστασε. Δεν είχε δηλώσει το μωρό ακόμα. Δεν είχε καταφέρει. Δεν είχε έγγραφα. Δεν είχε τρόπο να αποδείξει τίποτα. «Δεν έχει δήλωση γέννησης», ψιθύρισε με ντροπή. Η υπάλληλος την κοίταξε με μια έκφραση που η Μαρίνα γνώριζε καλά. Ήταν το βλέμμα κάποιου που ήδη έκρινε, που ήδη αποφάσιζε ότι αυτό ήταν πρόβλημα, όχι επίγον περιστατικό. «Πώς γίνεται να μην έχει δήλωση? Και εσείς έχετε ταυτότητα?» Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι νιώθοντας τα δάκρυα να επιστρέφουν. Η υπάλληλος αναστέναξε ανυπόμονα και κοίταξε τον Νίκο σαν να περίμενε από εκείνον να το λύσει. Ο Νίκος έκανε ένα βήμα μπροστά χρησιμοποιώντας τον τόνο φωνής που συνήθιζε να χρησιμοποιεί σε επιχειρηματικές συναντήσεις. «Κοιτάξτε, ονομάζομαι Νίκος Σταυρόπουλος. Θα αναλάβω εγώ την ευθύνη για αυτή την νοσηλεία. Μπορείτε να τα χρεώσετε όλα σε μένα, αλλά αυτό το μωρό χρειάζεται περίθαλψη τώρα». Η υπάλληλος φάνηκε να αναγνωρίζει το όνομα. Τον κοίταξε με περισσότερη προσοχή, μετά τη Μαρίνα, μετά πάλι εκείνον. Για μία στιγμή φάνηκε ότι θα έφερνε αντίρρηση, αλλά κάτι στη στάση του Νίκου την έκανε να αποφασίσει ότι ήταν καλύτερα να μην διαφωνήσει. «Εντάξει, θα ανοίξω το περιστατικό ως ιδιωτικό, αλλά εσείς», έδειξε, «τη Μαρίνα θα πρέπει να μείνετε εδώ στην αίθουσα αναμονής. Μόνο ο κηδεμόνας μπορεί να μπει στη μονάδα εντατικής νοσηλείας νεογνών». «Είμαι η μητέρα του», διαμαρτυρήθηκε η Μαρίνα με τη φωνή της να σπάει. «Το ξέρω, αλλά χωρίς έγγραφα δεν μπορώ να σας επιτρέψω. Είναι οι κανονισμοί του νοσοκομείου». Η Μαρίνα ένιωσε τα πόδια της να λυγίζουν. Η κυρία Μαρία την κράτησε από τον μπράτσο, εμποδίζοντάς την να πέσει. Ο Νίκος ήταν έτοιμος να εκραγεί, αλλά ήταν η Μπέλα που έσωσε την κατάσταση. Τράβηξε το μανίκι της υπαλλήλου και είπε με μια σταθερότητα που τους εξέπληξε όλους. «Η Μαρίνα είναι η μαμά του Λουκά.
Δεν έχει χαρτιά γιατί έπρεπε να φύγει κρυφά. Αλλά είναι η αληθινή μαμά, όχι η ψεύτικη. Και αν δεν την αφήσετε να είναι κοντά του, θα της λείψει. Τα μωρά νιώθουν την έλλειψη της μαμάς τους. Το ξέρω αυτό. Η υπάλληλος έμεινε χωρίς απάντηση. Κοίταξε την Μπέλα, μετά τον Νίκο, μετά αναστέναξε και είπε «Αφήστε με να δω τι μπορώ να κάνω». Έφυγε, αφήνοντας την ομάδα στην αίθουσα αναμονής. Η Μαρίνα κατέρευσε σε μια καρέκλα, καλύπτοντας το πρόσωπό της με τα χέρια της. Η Μπέλα ανέβηκε δίπλα της και την αγκάλιασε, ψιθυρίζοντας λέξεις που κανείς άλλος δεν μπορούσε να ακούσει. Η κυρία Μαρία κάθισε από την άλλη πλευρά, κρατώντας το χέρι της Μαρίνας, προσφέροντας τη σιωπηλή παρηγοριά που μόνο όποιος έχει περάσει πολλά μπορεί να δώσει. Ο Νίκος έμεινε όρθιος, ανήσυχος. Πήρε το κινητό του και άρχισε να κάνει τηλεφωνήματα. Κάλεσε τον προσωπικό του δικηγόρο, έναν άνδρα που ονομαζόταν Δωραμιστής Παναγιώτης, και εξήγησε την κατάσταση. Κάλεσε μια επαφή που είχε στον Δήμο, ζητώντας καθοδήγηση για το πώς να νομιμοποιήσει την κατάσταση της Μαρίνας και της Μπέλας. Κάλεσε μέχρι και μια κοινωνική λειτουργό που γνώριζε από άλλα προγράμματα, ζητώντας επίγουσα βοήθεια. Εν τω μεταξύ, στο εμπορικό κέντρο, η ιστορία εκρηγνιόταν. Η Ελένη είχε προσπαθήσει να ελέγξει την κατάσταση, αλλά ήταν αδύνατο. Δεκάδες άνθρωποι είχαν καταγράψει τη στιγμή που η Μπέλα αρνήθηκε το δώρο, τη στιγμή που ο Νίκος έφυγε από την εκδήλωση παίρνοντας μια άγνωστη γυναίκα και ένα παιδί. Τα βίντεο γίνονταν ήδη viral στα κοινωνικά δίκτυα. Άλλοι επενούσαν τον Νίκο λέγοντας ότι είχε δείξει πραγματική ανθρωπιά. Άλλοι του επιτίθεντο λέγοντας ότι αυτό ήταν φτηνό μάρκετινγκ, ότι το έκανε μόνο επειδή κινηματογραφούταν. Και υπήρχαν και εκείνοι που επιτίθεντο στη Μαρίνα λέγοντας ότι ήταν καιροσκόπος, ότι εκμεταλλευόταν την κατάσταση. Η Ελένη ήταν στο τηλέφωνο πάνω από μία ώρα προσπαθώντας να κάνει διαχείριση κρίσης. Κάλεσε τον Νίκο 3 φορές, αλλά εκείνος δεν απάντησε. Προσπάθησε να στείλει μηνύματα, αλλά εκείνος απάντησε μόνο «Είμαι απασχολημένος, λύσε το εσύ». Αλλά δεν υπήρχε τρόπος να λυθεί. Η ιστορία είχε πλέον δική της ζωή. Και όσο περισσότερο προσπαθούσε να την ελέγξει, τόσο περισσότερο το αφήγημα ξέφευγε από τα χέρια της. Πίσω στο νοσοκομείο, η Μαρίνα κατάφερε τελικά να μπει στη μονάδα εντατικής νοσηλείας νεογνών. Μία παιδίατρος, η Δάτη Σοφία, μίλησε μαζί της ιδιαιτέρως, κάνοντας ερωτήσεις για το ιστορικό του Λουκά, για την εγκυμοσύνη, για τη διατροφή. Η Μαρίνα απάντησε σε ό,τι μπορούσε, με τη φωνή της πνιγμένη, με τα χέρια της να τρέμουν. Η γιατρός δεν την έκρινε. Απλώς άκουγε. Και όταν η Μαρίνα τελείωσε, η Δρε Σοφία έβαλε το χέρι της στον ώμο της και είπε «Έκανες ό,τι μπορούσες με όσα είχες. Κανείς εδώ δεν θα σε κρίνει. Τώρα θα φροντίσουμε τον Λουκά. Και θα φροντίσουμε και σένα». Η Μαρίνα ξέσπασε σε δάκρυα. Για πρώτη φορά μετά από μήνες, κάποιος της είχε μιλήσει σαν να ήταν άνθρωπος, σαν να είχε σημασία. Εν τω μεταξύ, στην αίθουσα αναμονής, ο Νίκος συζητούσε με την κυρία Μαρία. Προσπαθούσε να καταλάβει πώς είχε φτάσει ως εδώ. Πώς μια φιλανθρωπική εκδήλωση είχε μετατραπεί σε αυτό. Η κυρία Μαρία με τη σοφία κάποιου που έχει δει πολλά εξήγησε «Κύριε Σταυρόπουλε, πάντα βοηθούσατε από μακριά. Και αυτό είναι σημαντικό, ναι. Αλλά η βοήθεια από μακριά είναι ασφαλής. Δεν πονάει, δεν ενοχλεί. Δίνετε το δώρο, βγάζετε τη φωτογραφία και φεύγετε. Ο άνθρωπος παραμένει εκεί, με τα ίδια προβλήματα, αλλά τουλάχιστον έχει ένα καλάθι τρόφιμα. Όμως σήμερα κάνατε κάτι διαφορετικό. Κοιτάξατε από κοντά. Και όταν κοιτάζουμε από κοντά βλέπουμε ότι το πρόβλημα δεν είναι η έλλειψη φαγητού. Είναι η έλλειψη αξιοπρέπειας. Είναι η έλλειψη κάποιου να ακούσει. Είναι η έλλειψη ανθρώπων που να πιστεύουν. Αλλά δεν ξέρω πώς να το λύσω αυτό, παραδέχτηκε ο Νίκος, με μια απογοήτευση που σπάνια έδειχνε. Ξέρω πώς να λύνω επιχειρηματικά προβλήματα. Αλλά αυτό εδώ, αυτό είναι πολύ μεγάλο για μένα. Δεν είναι, κύριε, ήδη ξεκινήσατε, τις φέρατε εδώ, τις πιστέψατε. Τώρα απλώς συνεχίστε. Η Μπέλα, που άκουγε τη συζήτηση, κοίταξε τον Νίκο και ρώτησε «Θα συνεχίσετε ή θα τα παρατήσετε όταν δυσκολέψουν τα πράγματα?» Η ερώτηση ξάφνιασε τον Νίκο. Κοίταξε εκείνο το 5χρονο κορίτσι που είχε περισσότερο θάρρος από πολλούς ενήλικες που γνώριζε και ένιωσε κάτι που είχε να νιώσει πολύ καιρό. Ντροπή.
Ντροπή για όλες τις φορές που είχε βοηθήσει μόνο επειδή ήταν βολικό. Ντροπή για όλες τις φορές που είχε απομακρυνθεί όταν τα πράγματα γίνονταν περίπλοκα. «Δεν θα τα παρατήσω», απάντησε, και για πρώτη φορά πίστεψε πραγματικά σε αυτό που έλεγε. Η Μπέλα χαμογέλασε, ένα χαμόγελο μικρό, δειλό αλλά αληθινό, και τότε είπε κάτι που έκανε τον Νίκο να συνειδητοποιήσει ότι βρισκόταν μπροστά σε ένα πολύ ιδιαίτερο παιδί. «Ήξερα ότι ήσασταν διαφορετικός. Το είδα στο μάτι σας. Έχετε ένα λυπημένο μάτι σαν το δικό μου. Οι άνθρωποι με λυπημένο μάτι ξέρουν τι θα πει να υποφέρεις. Και όποιος ξέρει τι θα πει να υποφέρεις, δεν αφήνει τους άλλους μόνους τους». Ο Νίκος ένιωσε έναν κόμπο στον λαιμό. Δεν είχε μιλήσει ποτέ γι' αυτό σε κανέναν, αλλά η Μπέλα το είχε δει. Είχε δει κάτι που εκείνος έκρυβε εδώ και χρόνια. Τον πόνο του ότι έχασε κάποιον σημαντικό. Τον πόνο του ότι δεν κατάφερε να σώσει εκείνον που αγαπούσε περισσότερο. Τον πόνο που τον έκανε να χτίσει μια ολόκληρη ζωή φιλανθρωπίας ως τρόπο να αντισταθμίσει μια αποτυχία που μόνο εκείνος έβλεπε. «Και εσύ, Μπέλα», ρώτησε ο Νίκος προσπαθώντας να αλλάξει θέμα, «γιατί δεν ήθελες το δώρο?» Η Μπέλα σοβάρεψε. Κοίταξε τα χέρια της και απάντησε, «Γιατί αν το έπαιρνα θα τελείωνε. Θα τελείωνε η προσοχή. Θα τελείωνε η ευκαιρία να κοιτάξει κάποιος πραγματικά. Δώρα δίνουν όλοι, αλλά να κοιτάξεις, να πιστέψεις. Αυτό δεν το δίνει κανείς. Και χρειαζόμουν κάποιος να πιστέψει στη Μαρίνα. Γιατί αν κανείς δεν την πιστέψει, θα της πάρουν το Λουκά. Και αν της πάρουν το Λουκά, η Μαρίνα θα χαθεί. Και αν η Μαρίνα χαθεί, θα μείνω πάλι μόνη μου». Η ειλικρίνεια της απάντησης έκοψε σαν λεπίδα. Ο Νίκος συνειδητοποίησε ότι είχε υποτιμήσει αυτό το κορίτσι. Δεν είχε αρνηθεί το δώρο από πείσμα. Το είχε αρνηθεί γιατί ήταν ο μόνος τρόπος να κάνει τον κόσμο να σταματήσει και να δώσει προσοχή. Είχε χρησιμοποιήσει το μόνο όπλο που είχε, την έκπληξη. Αν ήσασταν στη θέση της Μπέλας, θα αρνούσασταν το δώρο για να προστατέψετε κάποιον που αγαπάτε, ή θα το δεχόσασταν και θα προσπαθούσατε να το λύσετε με άλλον τρόπο. Πείτε μας στα σχόλια. Ώρες πέρασαν. Ο Λουκάς σταθεροποιήθηκε, πήρε ωρό, τράφηκε με καθετήρα. Η δοκτή Σοφία είπε ότι θα χρειαζόταν να μείνει νοσηλευόμενος για τουλάχιστον 1 εβδομάδα, αλλά ότι θα αναρρώσει. Η Μαρίνα, ακούγοντας αυτό, κατέρευσε από ανακούφιση. Ζήτησε να μείνει στο νοσοκομείο, κοιμόμενη σε μια καρέκλα δίπλα στο μωρό αν χρειαζόταν. Το προσωπικό του νοσοκομείου, ευαισθητοποιημένο από την ιστορία, της βρήκε ένα επιπλέον κρεβάτι. Ο Νίκος, πριν φύγει, πήγε στο δωμάτιο όπου βρισκόταν η Μαρίνα και ρώτησε «Έχεις κάπου να μείνεις όταν βγεις από εδώ?» Η Μαρίνα κούνησε το κεφάλι με τα μάτια χαμηλωμένα. «Τότε θα το λύσουμε κι αυτό. Αύριο θα επιστρέψω εδώ με την κοινωνική λειτουργό. Θα νομιμοποιήσουμε την κατάστασή σου. Θα βγάλουμε τα έγγραφά σου. Θα δηλώσουμε τον Λουκά. Και θα βρούμε ένα ασφαλές μέρος για εσάς». Η Μαρίνα τον κοίταξε εμβρόντιτη. Γιατί το κάνετε όλο αυτό?» Ο Νίκος δίστασε. Δεν είχε μια έτοιμη απάντηση, αλλά τότε κοίταξε την Μπέλα που ήταν ξαπλωμένη σε ένα φορείο δίπλα, σχεδόν κοιμισμένη, και είπε «Γιατί κάποιος μου θύμισε ότι η φιλανθρωπία δεν είναι να δίνεις ό,τι σου περισσεύει. Είναι να δίνεις ό,τι έχει σημασία. Και αυτό που έχει σημασία τώρα είναι να διασφαλίσουμε ότι εσύ και τα παιδιά σου θα έχετε μια πραγματική ευκαιρία». Η Μαρίνα έκλαψε. Η κυρία Μαρία, που ήταν ακόμα εκεί, έκλαψε επίσης. Και ο Νίκος, για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια, ένιωσε ότι είχε κάνει κάτι που πραγματικά άξιζε τον κόπο. Αλλά όταν βγήκε από το νοσοκομείο και άνοιξε το κινητό του, είδε ότι είχε πάνω από 100 μηνύματα. Τα περισσότερα ήταν από την Ελένη, σε κατάσταση πανικού. Μερικά ήταν από συνεργάτες, αμφισβητώντας τη διαγωγή του. Και ένα, ειδικότερα, ήταν από τον μεγαλύτερο αδερφό του, τον Παύλο, ο οποίος ζούσε σε άλλη πόλη αλλά είχε δει τον αντίκτυπο στα δίκτυα. Το μήνυμα ήταν σύντομο, αλλά βαρύ. «Τρελάθηκες. Αυτό θα καταστρέψει τη φήμη της οικογένειας». Ο Νίκος έκλεισε το κινητό του. Ήξερε ότι τα πράγματα μόλις άρχιζαν. Ότι εκείνη η απόφαση θα είχε συνέπειες. Ότι θα αμφισβητούταν, θα δεχόταν επιθέσεις, θα κρινόταν. Αλλά για πρώτη φορά στη ζωή του δεν τον ένοιαζε. Γιατί είχε κοιτάξει στα μάτια ένα 5χρονο κορίτσι και είχε δει κάτι που καμία εκστρατεία μάρκετινγκ δεν θα έδειχνε ποτέ. Την ομή και γυμνή αλήθεια κάποιου που επιβιώνει κάθε μέρα με θάρρος
που ούτε οι πιο δυνατοί ενήλικες δεν έχουν. Και αν αυτό επρόκειτο να κοστίσει ακριβά, τότε ας κόστιζε. Γιατί ορισμένα πράγματα, ο Νίκος μάθαινε τώρα, δεν έχουν τιμή. Έχουν μόνο αξία. Οι επόμενες μέρες ήταν μία καταιγίδα. Η ιστορία της Μπέλας, της Μαρίνας και του Λουκά είχε εξαπλωθεί στην Αθήνα σαν φωτιά σε ξερά χόρτα. Τα βίντεο που τραβήχτηκαν στο εμπορικό είχαν εκατομμύρια προβολές. Όλοι είχαν μια γνώμη. Κάποιοι πίστευαν ότι ο Νίκος ήταν ήρωας, άλλοι έλεγαν ότι τον χειραγωγούσαν. Υπήρχαν άνθρωποι που επιτίθεντο στη Μαρίνα, αποκαλώντας την εκμεταλλεύτρια. Και υπήρχαν άνθρωποι που επιτίθεντο στην Μπέλα, λέγοντας ότι ένα 5χρονο παιδί δεν θα μπορούσε να είναι τόσο έξυπνο χωρίς να έχει εκπαιδευτεί από κάποιον. Ο Νίκος ξύπνησε την επόμενη Δευτέρα με το τηλέφωνο του να εκρήγνεται. Η Ελένη είχε κλείσει μια έκτακτη συνάντηση με τους μετόχους της εταιρείας. Ο αδερφός του, ο Παύλος, είχε πάρει πτήση και ερχόταν στην Αθήνα. Και ο τύπος ήταν ήδη στην πόρτα του κτηρίου όπου βρισκόταν το γραφείο του ζητώντας δηλώσεις. Έφτασε στο γραφείο στις 8 το πρωί και πήγε κατευθείαν στην αίθουσα συνεδριάσεων. Εκεί ήταν η Ελένη, 3 μέτοχοι της εταιρείας, ο δικηγόρος Δρέρ Παναγιώτης και ο οικονομικός του διευθυντής. Ένας σοβαρός άνδρας που ονομαζόταν Ρικάρντο. Όλοι με εκφράσεις που κειμένονταν μεταξύ ανησυχίας και θυμού. «Νίκο», ξεκίνησε ο Ρικάρντο με φωνή ελεγχόμενη αλλά σταθερή, «πρέπει να καταλάβεις ότι αυτό επηρεάζει την εταιρεία. Οι πελάτες μας τηλεφωνούν, θέλοντας να μάθουν αν θα εμπλακούμε σε περισσότερες τέτοιες καταστάσεις. Οι επενδυτές μας ανησυχούν για την εικόνα μας. Και η χριστουγεννιάτικη εκστρατεία που θα έπρεπε να είναι επιτυχία έγινε σκάνδαλο». «Σκάνδαλο», επανέλαβε ο Νίκος με μια επικίνδυνη ηρεμία. «Βοήθησα μια γυναίκα και ένα μωρό που πέθαιναν. Αυτό είναι σκάνδαλο». «Δεν είναι η βοήθεια το πρόβλημα», παρενέβη η Ελένη. «Είναι ο τρόπος που το έκανες. Έφυγες στη μέση της εκδήλωσης, εγκατέλειψες την εκστρατεία, πήγες άγνωστους ανθρώπους στο νοσοκομείο, ανέλαβες ευθύνη για κάτι που δεν ήταν δικό σου πρόβλημα. Αυτό δίνει περιθώριο για ερμηνείες. Και κάποιες από αυτές τις ερμηνείες δεν είναι καλές». «Τι είδους ερμηνείες?» Ο Δρ Παναγιώτης, ο δικηγόρος, αναστέναξε και άνοιξε έναν φάκελο με έγγραφα. «Υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι θα σου γίνει μήνυση για χρήση της εικόνας του κοριτσιού χωρίς άδεια. Υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι ερευνάσαι για πιθανή εμπορία ανθρώπων επειδή πήρες μια γυναίκα και ένα παιδί χωρίς έγγραφα. Και υπάρχουν άνθρωποι που λένε ότι έχεις σχέση με τη Μαρίνα και ότι το μωρό μπορεί να είναι δικό σου». Ο Νίκος ένιωσε τον θυμό να ανεβαίνει. «Τι? Αυτό είναι γελίο». «Ξέρω ότι είναι», συμφώνησε ο Δ. Παναγιώτης, «αλλά αυτά κυκλοφορούν στο διαδίκτυο και πρέπει να κάνουμε μια επίγουσα διαχείριση ζημιάς». «Διαχείριση ζημιάς», επανέλαβε ο Νίκος, νιώθοντας την πικρή γεύση της φράσης. «Άρα αυτό είναι. Η ανησυχία σας δεν είναι για τη Μαρίνα, για την Μπέλα, για τον Λουκά. Είναι για την εικόνα της εταιρείας. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν αποκαλυπτική. Κανείς δεν απάντησε, αλλά η απάντηση ήταν ξεκάθαρη στα βλέμματα που απέφευγαν τα δικά του, στις τεντωμένες στάσεις του σώματος. Ο Νίκος κοίταξε τον καθένα τους και συνειδητοποίησε κάτι που τον γέμισε βαθιά θλίψη. Για αυτούς, αυτό ήταν απλώς ένα διοικητικό πρόβλημα. Μία κρίση δημοσίων σχέσεων. Ένα θέμα στην ημερήσια διάταξη. Σηκώθηκε, πήρε το σακάκι του και είπε: «Η συνεδρίαση έληξε. Θα το λύσω αυτό με τον δικό μου τρόπο». «Νίκο, περίμενε», προσπάθησε να παρέμβει η Ελένη. «Χρειαζόμαστε ένα σχέδιο». «Το σχέδιο», την έκοψε εκείνος, «είναι απλό. Θα συνεχίσω να βοηθάω τη Μαρίνα και την Μπέλα. Θα νομιμοποιήσω την κατάστασή τους. Θα διασφαλίσω ότι θα έχουν στέγη, φαγητό, βοήθεια. Και αν κάποιος θέλει να μου κάνει μήνυση, ας την κάνει. Αν κάποιος θέλει να με ερευνήσει, ας με ερευνήσει. Δεν έκανα τίποτα κακό. Και δεν θα σταματήσω να κάνω το σωστό μόνο και μόνο επειδή είναι άβολο». Και βγήκε αφήνοντας τους πάντες παράλυτους στην αίθουσα. Εν τω μεταξύ, στο νοσοκομείο, η Μαρίνα ζούσε μέρες που έμοιαζαν με όνειρο. Ο Λουκάς βελτιωνόταν. Είχε πάρει βάρος, η αναπνοή του ήταν πιο δυνατή και είχε αρχίσει ακόμα και να χαμογελάει όταν έβλεπε το πρόσωπο της μητέρας του. Η Δ. Σοφία είχε μιλήσει στη Μαρίνα για τη φροντίδα του μωρού, για τον θυλασμό, για την υγεία, και για πρώτη φορά η Μαρίνα δεν ένιωσε ότι την κρίνουν, ένιωσε ότι την αγκαλιάζουν. Η Μπέλα, από την πλευρά της,
εξερευνούσε το νοσοκομείο με την περιέργεια ενός παιδιού που δεν είχε ποτέ την άδεια να είναι παιδί. Μιλούσε με τις νοσοκόμες, ζωγράφιζε με τους μαρκαδόρους που τις χάριζαν και είχε κάνει ακόμα και φιλία με μια εθελόντρια της παιδιατρικής που έφερνε παιδικά βιβλία. Η κυρία Μαρία την επισκεπτόταν κάθε μέρα, φέρνοντας καθαρά ρούχα, σπιτικό φαγητό και κυρίως παρέα. Ήταν κατά τη διάρκεια μιας από αυτές τις επισκέψεις που η Μπέλα ρώτησε κάτι που η κυρία Μαρία δεν περίμενε. «Κυρία Μαρία, ο κύριος Νίκος θα μας παρατήσει?» Η ερώτηση ξάφνιασε την εθελόντρια. «Γιατί το νομίζεις αυτό, αγάπη μου?» Η Μπέλα ανασήκωσε τους ώμους, αλλά τα μάτια της ήταν σοβαρά. «Γιατί όλοι παρατάνε? Όταν δυσκολεύουν τα πράγματα όλοι φεύγουν. Και δυσκολεύουν, έτσι δεν είναι? Το είδα στην τηλεόραση. Λένε κακά πράγματα για αυτόν εξαιτίας μας». Η κυρία Μαρία γονάτισε στο ύψος του κοριτσιού και κράτησε το πρόσωπό της και με τα δύο της χέρια. «Άκουσε καλά αυτό που θα σου πω, Μπέλα. Ο κύριος Νίκος δεν είναι όπως όλοι. Περνάει μια καταιγίδα τώρα, ναι. Αλλά εγώ ξέρω τους ανθρώπους και ξέρω πότε κάποιος κάνει πράγματα επειδή θέλει να φανεί και πότε κάποιος τα κάνει επειδή πραγματικά νοιάζεται. Εκείνος νοιάζεται. Για εσένα, για τη Μαρίνα, για τον Λουκά. Δεν θα τα παρατήσει». «Πώς το ξέρετε? Γιατί επέστρεψε, Μπέλα?» «Αφού έφυγε από το νοσοκομείο εκείνη την πρώτη μέρα, δεν χρειαζόταν να επιστρέψει. Θα μπορούσε να είχε στείλει κάποιον άλλον να το φροντίσει. Αλλά επέστρεψε. Κάθε μέρα είναι εδώ. Μιλάει με τους γιατρούς, λύνει τα θέματα, ανησυχεί. Οι άνθρωποι που θέλουν μόνο να φανούν δεν το κάνουν αυτό. Οι άνθρωποι που νοιάζονται πραγματικά το κάνουνε». Η Μπέλα φάνηκε να το σκέφτεται. Μετά αγκάλιασε την κυρία Μαρία και ψιθύρισε. «Απλώς δεν θέλω η Μαρίνα να μείνει πάλι μόνη της. Είναι ό,τι έχω. Και εσύ είσαι ό,τι έχει και εκείνη, αγάπη μου. Και τώρα έχετε περισσότερους ανθρώπους. Έχετε τον Νίκο. Έχετε εμένα. Δεν είστε πια μόνες σας». Αλλά η καταιγίδα απήχε πολύ από το να τελειώσει. 2 μέρες αργότερα, ενώ ο Νίκος ήταν στο νοσοκομείο συζητώντας με την κοινωνική λειτουργό για την νομιμοποίηση των εγγράφων της Μαρίνας, εμφανίστηκε ο αδερφός του, ο Παύλος. Ήταν μεγαλύτερος από τον Νίκο, πιο σοβαρός, πιο παραδοσιακός και ήταν έξαλλος. «Νίκο, πρέπει να μιλήσουμε», είπε χωρίς καν να τον χαιρετήσει. Πήγαν σε μια άδεια αίθουσα και ο Παύλος δεν έχασε χρόνο. «Τι κάνεις, Νίκο? Πετάς στα σκουπίδια όλα όσα χτίσαμε. Τη φήμη της οικογένειας, την εικόνα της εταιρείας. Για ποιο λόγο? Για μια γυναίκα που δεν ξέρεις καν. Έχει όνομα», απάντησε ο Νίκος ήρεμα. «Μαρίνα, δεν με νοιάζει το όνομά της», ξέσπασε ο Παύλος. «Με νοιάζεις εσύ, η οικογένειά μας. Γίνεσαι είδηση για τους λάθος λόγους. Ο κόσμος μιλάει. Λένε ότι έχεις σχέση, ότι σε χειραγωγούν, ότι τρελαίνεσαι. Και εσύ τους πιστεύεις». Ο Παύλος δίστασε. «Δεν ξέρω πια τι να πιστέψω», άλλαξες, Νίκο. «Δεν είσαι πια ο άνθρωπος που ήξερα». Ο Νίκος κοίταξε τον αδερφό του και για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια είπε την αλήθεια που είχε κρατήσει φυλαγμένη για τόσο καιρό. «Έχεις δίκιο, άλλαξα. Και ξέρεις γιατί είχα κουραστεί να είμαι εκείνος ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος που βοηθούσε από μακριά. Ο άνθρωπος που υπέγραφε επιταγές αλλά δεν κοίταζε ποτέ κανέναν στα μάτια. Έχτισα όλη αυτή τη ζωή, Παύλο, προσπαθώντας να αντισταθμίσω κάτι που δεν κατάφερα ποτέ να αντισταθμίσω. Και όταν είδα εκείνο το κορίτσι να αρνείται εκείνο το δώρο, κατάλαβα ότι τα έκανα όλα λάθος, ότι η φιλανθρωπία δεν είναι για να καθαρίζεις τη συνείδησή σου, είναι για να εμπλέκεσαι, είναι για να επιλέγεις να είσαι παρόν ακόμα και όταν πονάει». Ο Παύλος έμεινε σιωπηλός. Κοίταξε τον Νίκο σαν να έβλεπε έναν ξένο και μετά ρώτησε με πιο γλυκιά φωνή. «Αυτό αφορά την Αγγελική, έτσι δεν είναι?» Το όνομα έκοψε σαν μαχαίρι. Αγγελική. Η μικρότερη αδερφή του Νίκου. Το κορίτσι που δεν κατάφερε να σώσει όταν ήταν νέος. Το κορίτσι που πέθανε επειδή δεν είχε πόρους, δεν είχε δύναμη, δεν είχε φωνή. Ο Νίκος δεν μιλούσε ποτέ για αυτήν. Αλλά τώρα μετά από τόσα χρόνια είπε επιτέλους «Ναι, αφορά την Αγγελική. Δεν κατάφερα να τη σώσω. Αλλά μπορώ να σώσω τη Μαρίνα και την Μπέλα και τον Λουκά. Και αυτή τη φορά θα το κάνω με τον σωστό τρόπο, όχι από μακριά, από κοντά, ακόμα κι αν κοστίσει ακριβά».
Ο Παύλος πήρε μια βαθιά ανάσα, έβαλε το χέρι του στον ώμο του αδερφού του και είπε με δακρυσμένα μάτια «Τότε θα σε βοηθήσω». Τα λόγια ξάφνιασαν τον Νίκο. «Τι, αν πρόκειται να το κάνεις αυτό, δεν θα το κάνεις μόνος σου. Είμαστε αδέρφια». Και τα αδέρφια δεν εγκαταλείπουν το ένα το άλλο. Ο Νίκος ένιωσε τα δάκρυα να ανεβαίνουν, αγκάλιασε τον Παύλο και οι δυο τους έμειναν εκεί, μαζί, όπως δεν είχαν μείνει εδώ και χρόνια. Την επόμενη εβδομάδα συνέβη η τελική ανατροπή. Η κοινωνική λειτουργός κατάφερε να εντοπίσει τα έγγραφα της Μαρίνας. Ανακάλυψε ότι είχε φύγει από ένα σπίτι όπου την εκμεταλλεύονταν, όπως είχε πει η Μπέλα, αλλά περισσότερο από αυτό. Ανακάλυψε ότι η Μαρίνα είχε πέσει θύμα ενός κυκλώματος οικιακής εκμετάλλευσης που εμπλεκόταν και με άλλες γυναίκες. Το σπίτι από όπου έφυγε βρισκόταν υπό έρευνα και η κατάθεση της Μαρίνας θα ήταν καθοριστική για την εξάρθρωση αυτού του δικτύου. Η Μαρίνα, μαθαίνοντας αυτό, τρομοκρατήθηκε. Δεν ήθελε να ξαναζήσει εκείνον τον εφιάλτη, αλλά ο Νίκος ήταν δίπλα της και υποσχέθηκε «Δεν θα το περάσεις αυτό μόνη σου. Θα εγγυηθώ εγώ ότι θα έχεις δικηγόρο, προστασία, ό,τι χρειαστείς. Και όταν όλα τελειώσουν θα έχεις τα έγγραφά σου πίσω. Θα έχεις τη ζωή σου πίσω». «Και εσείς», ρώτησε η Μαρίνα με τρεμάμενη φωνή, «γιατί τα κάνετε όλα αυτά? Τι κερδίζετε από αυτό?» Ο Νίκος χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο λυπημένο αλλά ειλικρινές. «Δεν κερδίζω τίποτα, Μαρίνα, αλλά ούτε χάνω πια. Γιατί για χρόνια ζούσα νομίζοντας ότι η βοήθεια είναι να δίνεις πράγματα, αλλά η Μπέλα μου έμαθε ότι η βοήθεια είναι να είσαι παρόν, είναι να πιστεύεις. Και το έχω ανάγκη αυτό όσο κι εσύ». Όταν ο Λουκάς πήρε εξιτήριο 2 εβδομάδες μετά τα Χριστούγεννα, ο Νίκος είχε καταφέρει να βρει ένα διαμέρισμα μικρό αλλά αξιοπρεπές για τη Μαρίνα, την Μπέλα και το μωρό. Είχε προσλάβει μια δικηγόρο για να νομιμοποιήσει την κατάστασή τους. Είχε κανονίσει ψυχολογική υποστήριξη. Και είχε κάνει κάτι που τους εξέπληξε όλους. Είχε δημιουργήσει ένα πρόγραμμα μέσα στην εταιρεία του με στόχο την υποδοχή και την νομιμοποίηση ανθρώπων σε ευάλωτη κατάσταση. Δεν ήταν πια φιλανθρωπία. Ήταν δομή. Ήταν συνέχεια. Ήταν δέσμευση. Την ημέρα που η Μαρίνα και η Μπέλα μετακόμισαν στο νέο διαμέρισμα, ο Νίκος ήταν εκεί. Βοήθησε να μεταφέρουν τις κούτες με τα πράγματα που ο ίδιος είχε αγοράσει. Ρούχα, έπιπλα, παιχνίδια για την Μπέλα, όλα όσα χρειάζονταν. Και όταν όλα ήταν τακτοποιημένα, η Μπέλα ήρθε κοντά του και του έδωσε μια ζωγραφιά. Ήταν μια απλή ζωγραφιά, φτιαγμένη με ξυλομπογιές. Έδειχνε 3 ανθρώπους, μια γυναίκα, ένα κορίτσι και ένα μωρό. Και δίπλα τους έναν ψηλό άνδρα. Από κάτω, γραμμένο με στραβά γράμματα, έλεγε «Ευχαριστώ που μας πιστέψατε». Ο Νίκος πήρε τη ζωγραφιά και ένιωσε τα δάκρυα να κυλούν. Γονάτισε στο ύψος της Μπέλας και είπε «Ευχαριστώ, Μπέλα. Πού μου θύμισες τι έχει πραγματικά σημασία?» Η Μπέλα χαμογέλασε. Και τότε είπε κάτι που ο Νίκος δεν θα ξεχνούσε ποτέ. «Τώρα έχετε ένα μάτι λιγότερο λυπημένο». Και ήταν αλήθεια. Γιατί για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια ο Νίκος δεν προσπαθούσε απλώς να αντισταθμίσει μια απώλεια. Έχτιζε κάτι καινούριο. Ήταν παρόν. Ήταν ζωντανός. Μήνες αργότερα η Μαρίνα εργαζόταν, η Μπέλα ήταν στο σχολείο και ο Λουκάς μεγάλωνε υγιής και ευτυχισμένος. Η ιστορία τους είχε ακόμα προκλήσεις φυσικά. Αλλά τώρα δεν ήταν μόνες τους. Και ο Νίκος, ο άνθρωπος που πάντα βοηθούσε από μακριά, είχε μάθει ότι η πραγματική μεταμόρφωση συμβαίνει όταν επιλέγεις να μείνεις. Και όλα ξεκίνησαν με ένα 5χρονο κορίτσι που είχε το θάρρος να πει όχι σε ένα δώρο, γιατί ήξερε ότι αυτό που χρειαζόταν δεν ήταν τυλιγμένο σε χρυσό χαρτί. Ήταν στην επιλογή κάποιου να κοιτάξει πραγματικά, να πιστέψει πραγματικά και να μείνει πραγματικά. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε η ιστορία του Νίκου, της Μαρίνας, της Μπέλας και του Λουκά να άγγιξε την καρδιά σας. Αν συγκινηθήκατε με αυτό το ταξίδι μεταμόρφωσης, θάρρους και νέας αρχής, κάντε κλικ στο κουμπί «Μου αρέσει». Εγγραφείτε στο κανάλι και πείτε μας στα σχόλια τι σας εντυπωσίασε περισσότερο. Κάθε μέρα φέρνουμε έντονες ιστορίες σαν αυτή, που αποκαλύπτουν τη βαθύτερη πλευρά της ανθρώπινης ψυχής και μας θυμίζουν ότι μικρές χειρονομίες θάρρους μπορούν να αλλάξουν ολόκληρα πεπρωμένα. Σας περιμένουμε στο επόμενο επεισόδιο.